γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω μία συνταγή από το φίλο μου τον Δημήτρη τον Αλεξάνδρου που έχει την αλυσίδα φούρνων. Μου έδωσε τη συνταγή, το μυστικά, για να σας δείξω την τέλεια λαγάνα. Έτσι, αυτή που πουλάνε στους φούρνους. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Γιώργος Ζόλης και Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα και πριν, έτσι, η συνταγή είναι επαγγελματική και θα σας δείξω ακριβώς τα υλικά για 1 κιλό αλεύρι. Έτσι, μπορεί να βγάλει 2 μεγάλες λαγάνες ή 3 λίγο πιο μικρές. Λοιπόν, εδώ έχω 780 γραμμάρια νερό. Θα βάλω λίγο σε ένα μπολ, το οποίο είναι χλιαρό. 40 γραμμάρια ζάχαρη, 20 γραμμάρια νοπή μαγιά, την οποία μπορείτε να βάλετε ένα φακελάκι ξερί, για όσες κυρίες δεν θέλουν ή δεν έχουν. Θα χρησιμοποιήσουμε 350 γραμμάρια για αλεύρι για όλες τις χρήσεις και 650 γραμμάρια κίτρινο για ψωμί. Θα πάρω από το αλεύρι για όλες τις χρήσεις λίγες κουταλιές να φτιάξω ένα χυλό για να ενεργοποιήσω τη μαγιά και θα περιμένω να ενεργοποιηθεί η μαγιά μου για να μπορέσω να συνεχίσω. Μέχρι να ενεργοποιηθεί η μαγιά μου θα σας πω τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω. Είναι 350 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 650 γραμμάρια αλεύρι κίτρινο για ψωμί, 22 γραμμάρια αλάτι, 60 γραμμάρια φυτίνι, μαγειρικό λίπος δηλαδή, είναι φυτικό, 50 γραμμάρια προζύμι. Προσέξτε τώρα, για όσες κυρίες ή κύριοι δεν έχουν προζύμι, έτσι θα βάλετε 30 γραμμάρια ζάχαρη, όχι 40, και θα συνεχίσετε τη διαδικασία κανονικά όπως θα κάνω και εγώ τώρα, έτσι, και 780 γραμμάρια νερό χλιαρό. Έτσι, αυτά είναι τα υλικά μου. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Στον κάδο του μίξερ ή σε ένα μπολ, μπορείτε να το κάνετε και στο χέρι, μπορείτε να το κάνετε και σε μίξερ. Θα βάλουμε την ενεργοποιημένη μαγιά. Θα βάλουμε το αλεύρι, τα 350 γραμμάρια και τα 650 το κίτρινο. Θα βάλουμε το αλάτι, 22 γραμμάρια. Θα βάλουμε το προζύμι μας, έτσι. Όσοι δεν έχουν προζύμι δεν θα το βάλουν, θα βάλουν 30 γραμμάρια ζάχαρη αντί για 40 που σας είπα πριν. Θα βάλω το μαγειρικό λίπος. Θα βάλω το υπόλοιπο νερό. Και θα ζυμώσω για 4-5 λεπτά. Εάν θέλετε να το κάνετε στο χέρι, το ίδιο θα κάνετε και για δούλεμα στο χέρι. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Ψεκάζω με λίγο σπορέλαιο ένα μπολ. Κοιτάξτε πως είναι η ζύμη, είναι πολύ ρευστή και έτσι πρέπει να είναι για τη λαγάνα. Θα βάλω τη ζύμη μου στο μπολ, θα μαζέψω λίγο τη ζύμη μου, θα τη σκεπάσω με μεμβράνη και θα την αφήσω να ξεκουραστεί. Προσέξτε τώρα. Για όσες κυρίες θέλετε να το φτιάξετε από το προηγούμενο βράδυ, μπορείτε να το βάλετε ως έχει στο ψυγείο και να το βγάλετε την επόμενη μέρα το πρωί για να φτιάξετε τις λαγάνες αφού τη φέρετε τη ζύμη σε θερμοκρασία δωματίου. Τώρα θα την αφήσουμε να φουσκώσει, έτσι, να αναδειχθούν τα αρώματα που έχουμε βάλει των υλικών και θα συνεχίσουμε σε λίγο. 45 λεπτά μετά, εδώ έχω 100 γραμμάρια ζεστό νερό και θα βάλω 20 γραμμάρια ζάχαρη για να μπορέσει να κολλήσει το σουσάμι επάνω στην λαγάνα. Ανακατεύουμε καλά να λιώσει η ζάχαρη. Βλέπετε, αχνίζει, είναι πολύ ζεστό το νερό. Μέχρι να φτιάξουμε τις λαγάνες θα είναι εντάξει για να μπορέσουμε να λείψουμε. Πάμε να δούμε. Κοιτάξτε πως έχει γίνει, έχει φουσκώσει πάρα πολύ, έτσι.
Είμαστε έτοιμοι. Στην περιγραφή και στο πρώτο σχόλιο πάντα γράφω τα υλικά, αναλυτικά και tips, τα οποία αν θέλετε να αλλάξετε τη συνταγή να σας βοηθήσω. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς έχει γίνει. Βλέπετε. Βάζουμε εξτρά αλεύρι στον πάγκο μας. Θα αδειάσουμε τη ζύμη. Αφού αδειάσουμε τη ζύμη μας θα κάνουμε διπλώματα. Η ζύμη είναι πάρα πολύ μαλακιά, δεν θα μπορέσετε να τη δουλέψετε με το χέρι, οπότε θα τη δουλέψετε με μία σπάτουλα. Γι' αυτό και βάλαμε αρκετό αλευράκι στον πάγκο. Η ζύμη είναι σαν βελούδο, έτσι. Κόβουμε τη ζύμη μας στη μέση. Αφήνουμε το ένα κομμάτι για να δουλέψουμε το πρώτο. Αλευράκι στον πάγκο. Ωραία. Θα πάρουμε ένα ταψί. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι για να μπορέσουμε να δουλέψουμε την λαγάνα μας. Θα βάλουμε το ζυμάρι. Και απλά θα απλώσετε. Με τα δάχτυλά σας θα πιέσετε για να ανοίξει η λαγάνα και να της δώσετε σχήμα. Εάν για οποιοδήποτε λόγο μπορεί να σας κολλάει, επειδή θα ρίξουμε το νερό, μπορείτε να βάλετε λίγο αλευράκι από πάνω, έτσι. Να ξέρετε ότι όσο πιο χοντρή η λαγάνα, τόσο πιο ψωμένια, όσο πιο αδύνατη, τόσο πιο τραγανή σαν κουλουράκι. Αφού δουλέψαμε τη λαγάνα μας, θα την αλείψουμε με το ζεστό νερό. Θα πασπαλίσουμε με μπόλικο σουσάμι. Θα τη σκεπάσουμε με μία πετσετούλα και θα φτιάξουμε την επόμενη. Αφού φτιάξαμε και τη δεύτερη λαγάνα και την έχουμε αφήσει και ξεκουράζεται, περιμένουμε 10 λεπτά και ανάβουμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Εντάξει, τον αφήνουμε να ζεσταθεί και θα πάρουμε την πρώτη λαγάνα και είτε με τα δάχτυλά μας είτε με κάποιο αντικείμενο θα πιέζετε για να μην διαχωριστεί το κάτω μέρος με το πάνω. Θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο για 25 λεπτά περίπου, έτσι μπορείτε να τα βάλετε και τα δύο ταψιά στο φούρνο σας, όμως δεν θα έχετε το ίδιο αποτέλεσμα. Εάν βάλετε τα δύο ταψιά, στα 12 λεπτά θα πρέπει να κατεβάσετε τα ταψιά, δηλαδή να τους αλλάξετε θέση, το πάνω κάτω και το κάτω πάνω. Πάμε για ψήσιμο. Η πρώτη μας λαγάνα είναι έτοιμη, μόλις βγήκε, έτσι, είναι φανταστική, σαν κουλούρι. Να τη φτιάξετε όλοι και όλες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Καλά κούλουμα, να είστε καλά.